Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα φανταστικό εργαλείο που θα αλλάξει τον τρόπο που επικοινωνείτε με την τεχνητή νοημοσύνη. Και φυσικά μιλάμε για το ChatGPT. Θα δούμε πώς μπορούμε να έχουμε εύκολα και δωρεάν το ChatGPT στο iPhone μας και πώς μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε στο έπακρο. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος και στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς να βάλεις στο iPhone σου το ChatGPT. Είχα κάνει παλιότερα ένα poll στο Instagram και σας είχα ρωτήσει αν θέλετε να δείτε το πώς μπορείς να το κάνεις εύκολα και δωρεάν και φυσικά στο σημερινό βίντεο θα το δούμε. Πριν αναλύσουμε όμως το πώς μπορούμε να έχουμε το ChatGPT στο iPhone μας, πάμε να δούμε τι είναι το ChatGPT για αυτούς που ίσως να μην γνωρίζουν ή και αυτούς που λίγο γνωρίζουν και λίγο προσπαθούν να καταλάβουν. Εμείς θα το φέρουμε με τέτοιο τρόπο ώστε να καταλάβουν όλοι. Το ChatGPT λοιπόν είναι μια τεχνολογία τεχνητής νοημοσύνης που βασίζεται στο μοντέλο GPT. G, George, P, Παύλος, TAF, τεχνητή. Και είναι ουσιαστικά τα αρχικά του Generative Pre-Trained Transformer. Το είπα. Και αναπτύχθηκε από την εταιρεία OpenAI. Το ChatGPT έχει τη δυνατότητα να ανταποκριθεί σε ερωτήσεις, να προτείνει ιδέες, ακόμη και να συνομιλήσει μαζί σου. Άμα βαριέσαι δηλαδή, μπορείς να πιάσεις μια συζήτηση με το ChatGPT. Σαν να είναι ένα πραγματικό άτομο. Σαν να συνομιλείς με άνθρωπο. Ακούγεται λίγο creepy, αλλά έτσι είναι. Πώς τώρα να έχετε το ChatGPT στο iPhone σας? Γενικότερα υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι έχουν βγει και έχουν πει ότι είναι δύσκολο ή ότι δεν μπορείς εύκολα, ή είναι αυτοί που είναι στο σπίτι. Σίγουρα κάποιος από το σπίτι που σου λέει δεν θα το κάνεις, είναι στο μαύρο διαδίκτυο. Μην το κάνεις, θα μπει ιός στο κινητό σου. Μην το κάνεις, θα σου χακάρουν το iPhone. Δεν ισχύει κάτι από όλα αυτά. Εγώ θα σας δείξω το πιο εύκολο τρόπο. Και φυσικά πλέον το ChatGPT υπάρχει σε εφαρμογή μέσα στο iPhone σας εδώ και αρκετό καιρό. Απλά δεν έτυχε να το πούμε ποτέ. Και είναι πάρα πολύ εύκολο και είναι δωρεάν, τουλάχιστον η έκδοση 3.5 μπορείς πάρα πολύ εύκολα να τα χρησιμοποιήσεις, που πλέον μπορεί να δέχεται και εικόνες και κάνει ανάλυση της εικόνας. Μπορείς να τη ρωτήσεις τι βλέπεις δηλαδή στην εικόνα και σου λέει ου. Οπότε μπορείς πλέον να αναλύσεις και εικόνες. Φυσικά υπάρχει πληρωμένη έκδοση που είναι ουσιαστικά λίγο πιο εξειδικευμένη και είναι το ChatGPT 4. Το ChatGPT 3.5 ξέρει πληροφορίες μέχρι νομίζω και το 2019 με 20. Από το 21 και πάνω δεν γνωρίζει να σε βοηθήσει. Γνωρίζει πληροφορίες στο ChatGPT 4. Λογικό είναι γιατί σου λέει πλήρωσέ για να πάρεις περισσότερες πληροφορίες. Αλλά γενικότερα να ξέρετε ότι μπορείς να το χρησιμοποιήσεις πάρα πολύ εύκολα και είναι μια δωρεάν υπηρεσία, τουλάχιστον μέχρι το 3.5 προς το παρόν. Και εφόσον αναλύσαμε το τι είναι επιγραμματικά και λίγο συνοπτικά, πάμε να δούμε το πώς μπορούμε να το βάλουμε στο iPhone μας. Έχεις και εσύ λοιπόν την οθόνη από αυτή την πλευρά, την οθόνη του iPhone μου. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που κάνουμε φυσικά είναι να ανοίξουμε το App Store και να γράψουμε πάνω στην αναζήτηση ChatGPT. Μας το βγάζει λοιπόν και είναι αυτή εδώ η εφαρμογή. Εγώ ήδη την έχω κατεβασμένη και ήδη την έχω κάνει εγκατάσταση. Οπότε εσείς θα πατήσετε απλά να την κάνετε εγκατάσταση. Μόλις την κάνετε εγκατάσταση θα σας βγάλει στο interface, ουσιαστικά στο hello της εφαρμογής. Εγώ θα κάνω από εδώ πέρα sign out για να μπορέσω να βγω. Βγαίνω λοιπόν και την ανοίγω κι εγώ μαζί σας. Οπότε γράφω ChatGPT και μου ανοίγει εδώ, όπως ανοίγει και σε εσάς. Γράφει λοιπόν τι είναι και τα σχετικά. Μπορείς φυσικά να κάνεις continue with Google, να κάνεις sign up with email και να κάνεις και login αν έχεις τη λογαριασμό. Όσοι δεν έχετε μπορείτε να πατήσετε continue with Google, είναι πάρα πολύ εύκολο. Εάν δεν έχεις λογαριασμό θα σου ζητήσει ουσιαστικά να κάνεις login, να βάλεις κάποια στοιχεία φυσικά όπως κάνεις login σε οποιαδήποτε εφαρμογή και να ενεργοποιήσεις το ChatGPT σου. Πατάμε λοιπόν continue with Google. Εγώ θα πατήσω continue with Google γιατί το έχω συνεχωνήσει με Google. Οπότε πατάω συνέχεια. Θα μου ανοίξει το Google account μου και εγώ θα πατήσω εδώ πέρα ότι θέλω ναι να μπω με το συγκεκριμένο account. Φυσικά εδώ πέρα τώρα μόλις ανοίξει μπορείς να του γράψεις οτιδήποτε θέλεις. Και στα ελληνικά και στα αγγλικά και σε οποιαδήποτε γλώσσα μιλάς. Και μπορείς επίσης να του ζητήσεις να σου κάνει και μετάφραση, να του γράψει, να σου γράψει κείμενα, να σου γράψει άρθρα, να σου γράψει ό,τι θέλεις. Εγώ γενικότερα μιλάω πάρα πολύ με το ChatGPT αρκετό καιρό τώρα. Βλέπετε εδώ πέρα ότι γενικότερα έχω συνομιλίες μαζί του που με έχει βοηθήσει ουσιαστικά. Το έχω ρωτήσει κάποιες ερωτήσεις για να επιβεβαιώσω κάποια πράγματα. Το ρωτάω με γενικότερα πράγματα να με βοηθήσει αν θέλω να στείλω ένα email έτσι λίγο πιο ψαγμένο γενικότερα. Οπότε γενικότερα είναι ένα εργαλείο το οποίο με βοηθάει εμένα στην καθημερινότητά μου και στη δουλειά μου. Ή μιλάω μαζί του για να πάρω κάποιες ιδέες ή να του πω την ιδέα μου και να μου φέρει πίσω κάποια πληροφορία που τυχόν να μην γνωρίζω. Και γενικότερα πιάνω συζητήσεις μαζί του. Πάμε λοιπόν να δούμε το πώς λειτουργεί όλο αυτό. Εγώ αν θα γράψω εδώ πέρα
καλησπέρα, παράδειγμα τώρα να ξεκινήσουμε μια νέα συζήτηση, πατάω καλησπέρα και σου απαντάει καλησπέρα, πώς μπορώ να σε βοηθήσω σήμερα. Εσύ γενικότερα όταν γράφεις το ChatGPT, το ChatGPT εσένα δεν σε ξέρει. Οπότε πρέπει να του πεις ή ποιος είσαι ή το ποιος θα ήθελες να είσαι. Παράδειγμα, μπορείς να το ρωτήσεις πόσο είναι η διάμετρος του πλανήτη Γη. Η διάμετρος της Γης είναι περίπου 12.742 χιλιόμετρα. GG. Πρέπει να του συστηθείς λοιπόν και να του γράψεις το τι θέλεις να σου πει. Και πρέπει να του πεις τι είσαι και τι ουσιαστικά θέλεις να σου επιστρέψει πίσω. Οπότε παράδειγμα του συστήνεσαι σαν οτιδήποτε θέλεις. Παράδειγμα, είμαι γραφίστας και θέλω να στείλω σε μία εταιρεία μία προσφορά για ένα project, παράδειγμα, και το στέλνεις και σου έφερνει πίσω. Φυσικά είμαι εδώ για να σε βοηθήσω. Ποιο είναι το project και ποια είναι η εταιρεία που θέλεις να επικοινωνήσεις? Θέλεις βοήθεια με το περιεχόμενο της προσφοράς? Θέλω να με βοηθήσεις να συντάξω ένα ωραίο email. Η εταιρεία λέγεται Τιμιτζέο, έγραψα ό,τι να είναι, και θέλω να τους προτείνω να κάνουμε rebrand της εταιρείας τους. Παράδειγμα τώρα, έτσι. Και σου γράφει τώρα. Ας ξεκινήσουμε. Παρακάτω θα βρεις ένα παράδειγμα email που θα στείλεις στην εταιρεία Τιμιτζέο προτείνοντας το rebranding της εταιρείας τους. Πρόταση rebranding για την Τιμιτζέο. Αγαπητή, το όνομα του της παραληπτών. Ελπίζω να σας βρίσκω καλά. Θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας. Μπλα μπλα μπλα. Και αυτό αρχίζει τώρα και γράφει ουσιαστικά το email που εσύ θα στείλεις, θα σου προτείνει βασικά ένα email, το οποίο θα γράψεις εσύ στη χύψη εταιρεία που θέλεις. Φυσικά μπορείς να το ρωτήσεις και άλλα πράγματα ή μπορείς ουσιαστικά να του ρωτήσεις να σου φέρει πληροφορίες που θέλεις να σου φέρει πίσω. Και ουσιαστικά αυτό θα κάνει τη βρώμικη δουλειά για σένα και θα σου επιστρέψει πίσω την πληροφορία που θέλεις. Είναι ένα εργαλείο το οποίο είναι γενικότερα πάρα πολύ χρήσιμο, αλλά θέλει να διασταυρώνεις και την πληροφορία. Δεν είναι εντάξει κάτι, ρίχνω μέσα πληροφορία, ρίχνω μέσα ερώτηση και περιμένω να μου απαντήσει και ό,τι μου απαντήσει είναι σωστό. Όχι. Η τεχνητή νοημοσύνη ακόμα είναι σε ένα πρώιμο στάδιο και συνέχεια εξελίσσεται. Κάθε μέρα είναι όλο και πιο έξυπνη. Κάτι το οποίο δεν ξέρω αν είναι καλό αυτό, αλλά μεταξύ μας τώρα. Ανυπομονώ για την ανταπόκριση και μπλα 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 να συνεργαστώ μαζί σας. Εδώ είναι, σου λέει, ξέρω εγώ, μέσα στα κουτάκια στοιχεία επικοινωνίας και λέει: μην ξεχάσεις να προσαρμόσεις τα στοιχεία σου στο τέλος του email πώς σου φαίνεται. Σε ρωτάει δηλαδή πώς φάνηκε. Εδώ μας έχει γράψει κάτι, ρε παιδί μου. Ανανέωση λογοτύπου, επομονοσχεδιασμός της σελίδας, ενισχυόμενη παρουσία στα κοινωνικά δίκτυα, social media, ξέρω εγώ κτλ. Και γενικότερα σου έχει γράψει ένα πολύ ωραίο email για το πώς θα στείλει ουσιαστικά εσύ το email στην εταιρεία που θες να κάνεις rebrand. Σε βοηθάει ουσιαστικά, σε κατευθύνει λίγο για να σε βοηθήσει. Φυσικά μπορείς να κάνεις παραγωγή ιδεών, μπορείς να κάνεις ό,τι σου κατέβει στο μυαλό. Παράδειγμα, έχω ανάγκη μία ιδέα για ένα βιντεοπαιχνίδι. Και σου γράφει, μπορείς να δημιουργήσεις ένα εθιστικό βιντεοπαιχνίδι με τίτλο Galactic Quest, η αναζήτηση του χαμένου αστεριού. Σκέψου κάτι σε αυτές τις γραμμές. Story. Ο παίκτης αναλαμβάνει το ρόλο ενός εξερευνητή του διαστήματος που ξεκινάει... Δίνει πόνο το ChatGPT. Εκεί δίνει. Χαρακτηριστικά. Εξερεύνηση πλανητών, μάχες, συλλογή εξοπλισμού, επίλυση γρίφων, puzzle, πολυπλοκότητα επιπέδων. Συμπέρασμα. Η αναζήτηση του χαμένου αστεριού θα σου προσφέρει στον παίκτη μια συναρπαστική εμπειρία εξερεύνησης και περιπέτειας στο διάστημα, παρέχοντας ατελείωτες ώρες διασκέδασης. Τι λες, σου άρεσε η ιδέα? Μπορείς γενικότερα να του πεις. Επίσης, μπορείς να κλείσεις αυτό το chat και να γράψεις ένα καινούριο chat. Αν πας εδώ πέρα πάνω δεξιά, μπορείς να πατήσεις και ανοίγει ένα καινούριο chat. Που μπορείς να του γράψεις οτιδήποτε θέλεις. Μπορείς να κάνεις απλά μια απλή συνομιλία. Να πεις τι κάνεις, πώς είσαι, πώς ήταν η μέρα σου, τι καιρό κάνεις στην Αμερική. Εδώ πέρα στην Ελλάδα έχει κακό καιρό. Μπορείς γενικότερα να ρωτάς και να σου απαντάει πραγματάκια. Μπορείς φυσικά να πατήσεις εδώ πέρα κάτω στις εικόνες. Μπορείς να φορτώσεις μια εικόνα. Δώσουμε παράδειγμα αυτό. Να πατήσουμε προσθήκη.
τυχαία φωτογραφία και πατάς αποστολή. Και η αποστολή που θα το πατήσεις, αυτό θα σου γράψει τι βλέπει. This is an image smartphone iPhone 13 model. Θέλω στα ελληνικά. Του γράφεις παπ. Ναι, του έγραψα θέλω άρα στα ελληνικά. Αυτή είναι μια εικόνα ενός smartphone, συγκεκριμένα ενός iPhone. Φαίνεται να είναι μοντέλο του iPhone 13. Όντως, legit, είναι το iPhone 13. Οπότε γενικότερα μπορείς να φορτώνεις και εικόνες ή να φορτώνεις αρχεία. Μπορείς, ας πούμε, να πας να φορτώσεις αρχείο από τα files. Παράδειγμα, να του φορτώσουμε ένα δικό μας thumbnail. Για να δούμε τι θα μας πει για το thumbnail μας. Αυτή είναι μια εικόνα ενός άνδρα με μικρόφωνο και το καπέλο της Nike Air. Το κείμενο στην εικόνα δηλώνει δες την πραγματική μπαταρίας που έχεις στην Apple συσκευή σου. Λέει τώρα το ChatGPT. Οπότε γενικότερα μπορείς να αναζητήσεις πληροφορίες και να το ρωτήσεις οτιδήποτε θέλεις. Επίσης, ένα πράγμα που πολλοί γνωρίζουν είναι ότι μπορείς να γράψεις με χαρτί και στυλό ή να πάρεις σημειώσεις και να γράψεις με χαρτί και στυλό μία μαθηματική πράξη ή αν έχεις λυμμένες πράξεις ή αν έχεις μια άσκηση, μια ακολουθία πράξεων. Παράδειγμα, ας πούμε, τώρα θα γράψω εγώ μία στο χαρτί. Παράδειγμα, έχω γράψει εδώ πέρα την πράξη τώρα τυχαία, έτσι. Και κλάσματα κάνει και αριθμητικά κλάσματα κάνει. Το φωτογραφίζεις. Πηγαίνεις στο ChatGPT. Πατάς να φορτώσεις την εικόνα. Ή μπορείς να την ανοίξεις την κάμερα, ανοίγει η κάμερα, αλλά ας την εικόνα τώρα. Πατάς προσθήκη, φορτώνει την εικόνα, την κάνεις upload. Και σου γράφει ότι είναι 25/10 δια 2 διά του 2/10 και όλο αυτό στο τετράγωνο. Και του κάνεις μία λύσε. Θέλω την λύση. Και σου βγάζει ακριβώς αναλυτικά πόσο είναι το αποτέλεσμα. Φυσικά μπορείς να του βάλεις και τον άγνωστο χ, να του βάλεις και τον άγνωστο ψ και κουτουλού. Αλλά γενικότερα να είναι και ένα έξτρα αυτό το πράγμα ότι μπορεί να λύσει και μαθηματικές πράξεις. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να βοήθησα. Γενικότερα ήταν κάτι το οποίο σας έβαλα λίγο ένα λιθαράκι ακόμα για να σας πείσω να κατεβάσετε το ChatGPT και πώς μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε στο κινητό σας αν δεν το έχετε ήδη κατεβάσει. Οπότε, πας πάρα πολύ εύκολα στο App Store, κατεβάζεις, κάνεις login δωρεάν και εύκολα και γρήγορα έχεις το ChatGPT στο iPhone σου. Μπορείς επίσης να κάνεις και upgrade στο ChatGPT 4, το οποίο σου λέει ποιες είναι οι έξτρα δυνατότητες που σου δίνει στο ChatGPT 4 και μπορείς με 22,99 ευρώ τον μήνα να έχεις την έξτρα έκδοση του GPT-4, το οποίο δεν το χρειάζεσαι φυσικά γιατί το ChatGPT 3,5 ήδη έχει την χρήσιμη πληροφορία που εσύ χρειάζεσαι. Μην χάσετε να κατεβείτε κάτω, να πατήσετε το κουμπί του like και φυσικά το subscribe για να μην χάνετε κανένα επόμενο βίντεο και το καμπανάκι. Και πάτε κάτω στην περιγραφή αλλά και να αφήσετε και ένα σχόλιο για οποιαδήποτε ερώτηση έχετε για να κάνουμε μια μόρφη συζήτηση στα σχόλια κάτω. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά.